Πάρα πολύ νόστιμο. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω να φτιάξω το δικό μου γιαούρτι, απλά δεν είχα ποτέ το θάρρος να το κάνω. Τώρα είχα 1 λίτρο γάλα το οποίο ήταν έτοιμο να χαλάσει, οπότε είναι η κατάλληλη ευκαιρία.
Τώρα θα το αφήσω να κρυώσει μέχρι να μπορώ να βάλω το χέρι μου μέσα για 15 δευτερόλεπτα χωρίς να κράβω. Τότε θα είναι και η ώρα που θα προσθέσω 2 κουταλιές της σούπας γιαούρτι. Θα το βάλω τώρα μέσα στο φούρνο με ανοιχτό το φως για περίπου 5 με 6 ώρες μέχρι να πήξει. Και μετά θα το βάλω στο ψυγείο για 3 ώρες. Αυτή θα βγει πάρα πολύ μαρμελάδα, αλλά θέλω να δώσω στους γονείς του Mr. P και στη μαμά μου. Η μαρμελάδα θέλει πάντα ένα κάτεμα με ξύλινη κουτάλα. Εντάξει. Yummy. Είναι πεντανάστη. Κάγες. Πολύ νόστιμη.
8 βαζάκια μου βγήκανε. Νόμιζα ότι θα μου βγαίνουν λίγα παραπάνω, αλλά τα σέικ ήταν λίγο πιο νερουλά από ό,τι περίμενα. Αλλά και πάλι είμαι πολύ ευχαριστημένη. Το γιαούρτι φαίνεται να έχει πήξει πολύ ωραία και μυρίζει εντελώς γιαούρτι. Ναι, εντάξει, φεύγω. Καλή όρεξη. Αλλά εντάξει, δεν κάνουμε. Ας τα πιω μια και πάρω. Ευχαριστώ. Σάλτσα. Τέλειο. Δεν το έμενε τώρα, Έχει πάρα πολύ ελαφριά γεύση. Και κρεμόδι. Birthday boy.
Το κοτόπουλο. Το αλάτι. Να κάνετε δουλειά. Και δυόσμος. Και παρμεζάνα. Τόσο ξύδι, Και αυτό το πιπέρι δεν ήταν. Πέρασε ακόμα λίγο. Πόσο είναι ένα φιτιλάκι? Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, dinos ya que sí, que no, que frenesí. Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí. No simules ser sincero, reconoce, dinos si es que sí. Έρχομαι να σου φέρω φαΐ. Έρχομαι, ναι. Ίσιο. Εσύ αυτό. Δεν είναι αυτό τώρα, γίνεται, κοιτά. Αυτό βγάζει πολύ τέτοια. Εντάξει. Και τέλειο ντομάτα. Το κάνουμε για να γίνει τώρα κανένα. Α, και δεύτερον. Είναι για να κλέψω. Ναι. Τα πρώτα και έχουμε Wow. Είναι φανταστικό. Και στα χέρια σας. Το λατρεύουμε αυτό.